Με ρώτησε κάποιος, το έχω πει. Με ρώτησε κάποιος στην Αθήνα τις προηγούμενες μέρες ότι εντάξει, και εσείς που διαφέρετε, και εσείς ηθοποιό έχετε στο ψηφοδέλτιο, και εσείς έχετε αθλητή στο ψηφοδέλτιο. Προσπάθησα λοιπόν να τους πω ότι πρώτον, ναι, μπορούμε να έχουμε οποιοδήποτε επάγγελμα και πρέπει να έχουμε οποιοδήποτε επάγγελμα. Το θέμα είναι σε κάθε περίπτωση, αν επιλέγεις ανθρώπους που έχουν εκφράσει κάποιες σταθερές αρχές για την πολιτική, για την κοινωνία, για το πώς μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα, και τους εξήγησα και τη δική σου περίπτωση, δηλαδή ότι πέρα από το ηθοποιηλίκι, το λέτε έτσι, πέρα από το ηθοποιηλίκι, έχεις εκφράσει ξεκάθαρες πολιτικές απόψεις τα τελευταία χρόνια και με αφορμή την κρίση. Η αυτογραφία σου είναι πολύ συγκεκριμένη. Και σου είπα βέβαια και τον Μαυροδάτη Γιώργο ότι δεν είναι θέμα ότι είναι ο μεγαλύτερος ηθοποιηλίκης της χώρας. Το θέμα είναι ότι ο Γιώργος υπερασπίζεται κάποιες απόψεις για μια άλλη παιδεία, για μια άλλη χώρα εδώ και 5 χρόνια.